Καλησπέρα σας. Είναι μεγάλη μας τιμή και μεγάλη μας χαρά που υποδεχόμαστε για πρώτη φορά στην Ελλάδα τον κύριο Λεωνίδα Πλατανιά, τον παγκοσμίου φήμης καθηγητή και ιατρό, διευθυντή του Καρκινικού Ινστιτούτου Robert H. Lurie του Northwestern University of Chicago και επίσης επιστημονικού συνεργάτη του Καρκινικού Ινστιτούτου Foundation Hippocratic Foundation of Cancer της μητέρας Τερέζας, όπως είναι γνωστή, Ελένης Μπούση, η οποία μας έκανε την τεράστια τιμή και γνωρίσαμε εσάς. Κύριε Πλατανιά, μεγάλη μας χαρά και τιμή. Σας υποδεχτήκαμε πριν από λίγο μόλις από το Λουτράκι, όπου ήσασταν για ένα συνέδριο. Πείτε μας για τις εργασίες, τι ακριβώς διεμήφθη στο συνέδριο. Ευχαριστώ πολύ, πρώτα. Αυτό ήταν ένα συνέδριο έτσι, με άτομα από όλο τον κόσμο, ερευνητές κυρίως, στην νοσοθεραπεία του καρκίνου και αυτά καινούργια πράγματα. Για επιστημονικές συνεδρίες. Όπως γνωρίζουμε, είναι ελάχιστες οι εμφανίσεις σας. Υπήρξε κάποιο αποτέλεσμα, έτσι, κάτι το οποίο μαθαίνουμε νέες καινοτομίες, ότι ξέρουμε ότι φαίνεται πάντα κάθε φορά νέες καινοτομίες στην έρευνα, γιατί είστε πάρα πολύ ερευνητής, πρέπει να καταλάβει ο κόσμος, στο θέμα του καρκίνου. Υπάρχει κάποιο νεότερο το οποίο θα έπρεπε να αφορά τους Έλληνες κοινωνικά του κόσμου? Γενικά, άμα δει κανείς πώς είναι η όλη κατάσταση με τον καρκίνο, έχουν συμβεί πολλά τα τελευταία χρόνια που έχουν αλλάξει πολλά δεδομένα. Ο καρκίνος δεν είναι πια έτσι όπως ήταν παλιά, όταν έλεγες καρκίνος ήταν κάτι το φοβερό. Τώρα έχουμε πολλούς καρκίνους που θεραπεύονται και έχουμε και πολλούς καρκίνους που μπορούν να προκρολαριστούν για πολύ καιρό και πολλές καινούργιες θεραπείες, κυρίως στην ανοσοθεραπεία του καρκίνου, το ανοσοποιητικό σύστημα χτυπάει τον καρκίνο. Δυστυχώς όμως έχουμε ακόμα πολύ κόσμο που δεν ανταποκρίνεται και πολύ περισσότερο πρέπει να γίνει. Όπως γνωρίζουμε, οι έρευνές σας εστιάζουν κυρίως στην λευκαιμία και στους όγκους στον εγκέφαλο. Πείτε μας, ποια είναι η πιο σημαντική ανακάλυψη την οποία η ομάδα σας έχει συμβάλει και έχει συνετελέσει προς αυτή την κατεύθυνση? Κοιτάξτε, είναι πολλές ερευνητικές εργασίες που έχουν γίνει. Εμείς αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να ανακαλύψουμε καινούργια ένζημα μέσα στα καρκινικά κύτταρα που μπορούμε να τα χτυπήσουμε με συγκεκριμένο στόχο, επιλεκτικά, ώστε να δούμε απαντήσεις. Και έχουμε παραδείγματος χάρη αυτή τη στιγμή μια κλινική μελέτη σε αρρώσιμη λευκαιμία στην Αμερική που δεν ξέρουμε ακόμα τι αποτέλεσμα θα έχει, αλλά το έχουμε φέρει από πολύ από την αρχή από το εργαστήριο στην κλινική. Και κάνουμε πράγματα στο καρκίνο του εγκεφάλου και του παγκρέατος και προσπαθούμε να βρούμε καινούργιες θεραπείες. Γενικά έχουν συμβεί πολλά, όπως είπα, όχι ειδικά μόνο από μένα, από πολλοί κόσμο που έχουν βοηθήσει. Υπάρχουν πολλές καινούργιες θεραπείες. Στο δικό μας καρκινικό Ινστιτούτο στο Chicago έχουμε τα τελευταία 4-5 χρόνια 20 FDA approvals που λένε. Φάρμακα δηλαδή που φτάσαμε να πάρουν approval και οι δικοί μας ερευνητές, όχι προσωπικά εγωγούς, αλλά αυτοί που δουλεύουν. Η ομάδα. Ναι. Αυτοί έχουν συντελέσει πάρα πολύ σε πολλά. Υπάρχουν, θέλω να πω, πολλές καινούργιες θεραπείες στον καρκίνο, αλλά το πρόβλημα του καρκίνου εξακολουθεί να παραμένει πολύ σημαντικό. Γιατρέ μου, πώς οραματίζεστε την μελλοντική αντιμετώπιση του καρκίνου αναφορικά με την προσωπική ιατρική στον καθένα, με την προσωπική φαρμακολογία? Θα υπάρχει εξέλιξη? Κοιτάξτε, η προσωπική φαρμακολογία είναι κάτι το οποίο γίνεται πολύ αυτή τη στιγμή. Όχι φαρμακολογία, θα το έλεγα προσωπική, ας το πούμε πιο γενικά ιατρική. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή αναλύουμε όγκους, η επιστήμη μπορεί να αναλύσει όγκους για την οριακή τους δομή πολύ γρήγορα. Και αυτές οι πληροφορίες που παίρνουμε μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε ορισμένες περιπτώσεις για μια προσωπική θεραπεία. Εξατομικευμένα. Εξατομικευμένα, αλλά αυτό είναι ένα μικρό ποσοστό.
Έτσι. Είναι πάντα όλα, δεν είναι black and white που λέμε. Τέλος πάντων, αυτό είναι μια σημαντική περίοδο, έρευνα που γίνεται σε αυτή την περιοχή έρευνας. Αλλά η πιο μεγάλη ελπίδα αυτή τη στιγμή γενικά για τους καρκίνους είναι η ανοσοθεραπεία. Το ανοσοποιητικό σύστημα του ανθρώπου υπάρχει και σταματάει τους καρκίνους προτού αναπτυχθεί. Αυτά συμβαίνουν. Υπάρχουν πάντα καρκινικά κύτταρα που κυκλοφορούν και το ανοσοποιητικό σύστημα του σταματάει. Όπως σταματάει για τις λοιμώξεις και όλα αυτά. Αλλά όταν ξεφύγει κάτι από το ανοσοποιητικό σύστημα, ο καρκίνος αναπτύσσεται και αυτά που γίνονται αυτές τις στιγμές και εμείς δουλεύουμε και άλλοι είναι να προσπαθήσουμε να δημιουργήσουμε καινούργιες ανοσοθεραπείες που δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Αλλά τα τελευταία χρόνια έχουν γίνει μεγάλες εξελίξεις. Αυτό που θέλει να μάθει ο κόσμος, γιατί ξέρετε, ο καρκίνος είναι κάτι που μας τρομάζει όλους, ειδικά και στην Ελλάδα και στον κόσμο. Ακούνε τη λέξη καρκίνο, θεωρούν ότι είναι το απίστευτο κακό. Θεωρείτε ότι η ψυχολογία, γιατρέ μου, συμβάλλει στην αντιμετώπιση αυτής της επάρατης, όπως λέμε, νόσου? Κοιτάξτε, όχι με την έννοια ότι αλλάζει τα φυσιολογικά δεδομένα, αλλά είναι πάντα καλό να είναι κανείς αποφασισμένος να πάρει τις θεραπείες του, να είναι διατεθειμένος να παλέψει. Αυτό είναι η σημασία. Να μην απογοητευτεί, να παλέψει. Μην το βάλει κάτω. Να μην το βάλει κάτω. Και υπάρχουν αυτή τη στιγμή πολλά εργαλεία εναντίον του καρκίνου που δεν είναι πιθανό. Υπάρχουν παραδείγματα, ορισμένα είδη λευκαιμιών που παλιά ήταν θανατική καταδίκη και τώρα είναι πολύ εύκολο να τα κοντρολάρει. Υπάρχει δηλαδή μια συνεχής εξέλιξη. Θα ήταν καλύτερο να γίνει γρηγορότερα και εδώ πέρα είναι το challenge, το πόσο γρήγορα μπορούμε να προχωρήσουμε. Γιατί πιστεύω όλοι οι επιστήμονες είναι αισιόδοξοι ότι όσο περνάει ο χρόνος, τόσο πιο πολλές θεραπείες θα έχουμε και πιο πολλές κρονικές. Θέλω να μας πείτε, γιατρέ, αν και σε τι βαθμό δρούνε διεθνείς οργανισμοί, διεθνή, αν θέλετε, φόρα, διεθνή φαντς, στο να στηρίξουν τον ιερό αυτό σκοπό σας και αν αυτές οι συνεισφορές σας βοηθάνε, εάν μπορούν να φέρουν αποτέλεσμα για να βοηθήσουν εσάς και την ομάδα σας στην πάλη κατά του καρκίνου. Ναι. Κοιτάξτε, αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό. Υπάρχουν φιλανθρωπικές οργανώσεις, όπως της κυρίας Ελένη Μπούση, το Hippocratic Foundation, οι οποίες κάνουν μεγάλη διαφορά. Γιατί όταν έχεις μια καινούργια ιδέα και θέλεις να πας να την δοκιμάσεις και θες να κάνεις κάτι έξω από τα συνηθισμένα, χρειάζεσαι χρηματική υποστήριξη να μπορείς να κάνεις αυτά τα πρώτα βήματα. Και αυτά τα foundation όπως της κυρίας Μπούσης κάνουν μεγάλη διαφορά, γιατί ακριβώς εκείνοι που βοηθάνε την έρευνα στα αρχικά στάδια και μετά αργότερα και στις κλινικές μελέτες, αλλά αυτό είναι κάτι το πολύ σημαντικό, γιατί δεν ξέρεις αν θα δουλέψει. Και εκεί πέρα έχεις την ελευθερία της βοήθειας, της υποστήριξης, της φιλανθρωπικής υποστήριξης να προσπαθήσει μια καινούργια ιδέα για τον καρκίνο. Εκεί παίζονται πολλά. Τι συμβουλή θα δίνατε, γιατρέ, στους νέους επιστήμονες, αλλά και ερευνητές, οι οποίοι θέλουν και αυτοί να ασχοληθούν με τον τομέα της ογκολογίας και με το θέμα του καρκίνου? Το πιο σημαντικό από όλα είναι η επιμονή. Η υπομονή και η επιμονή. Να επιμένει κανείς στο σκοπό του. Και στην Ελλάδα υπάρχουν εξαιρετικοί επιστήμονες, πολύ έξυπνα παιδιά στα πανεπιστήμια, που μπορούν να κάνουν πολύ μεγάλα πράγματα στο μέλλον. Το πιο σημαντικό είναι να επιμένεις, να έχεις ένα στόχο και να μην το βάζεις κάτω, όπως έλεγα. Θα θέλω να μας πείτε, και πολλοί κόσμος θέλει να μάθει, ποια για σας ήταν the most rewarding moment, η πιο, αν θέλετε, top στιγμή στην καριέρα σας, στο έργο σας, στον αγώνα σας, στη μάχη κατά του καρκίνου? Ποια θεωρείτε ότι ήταν η πιο σημαντική μέχρι τώρα? Κοιτάξτε, είναι πολλές στιγμές και είναι επειδή είμαι και κλινικός γιατρός και έχω δει άτομα που έχουν σωθεί, που
που έκανε μεγάλη διαφορά, που ήξερα ότι παλιά, την παλιά μου εμπειρία, όταν ήμουν φοιτητής, μια ορισμένη νόσος δεν θα πήγαινε πουθενά, θα πέθανε ο άνθρωπος, και τώρα βλέπω άτομα να επιβιώνουν και αυτό είναι μεγάλη ικανοποίηση προφανώς. Και φυσικά η προσωπική καριέρα όταν έγινα διευθυντής και όλα αυτά που βοηθούν στο να κάνουμε πιο αποτελεσματική έρευνα. Τι είναι αυτό το οποίο σας δίνει όθηση, what keeps you motivated για να κάνετε αυτό που κάνετε, παρά the challenges, the setbacks, τα προβλήματα, τι είναι αυτό που σας κρατάει? Γιατί ξέρετε, πολλοί κόσμος λέει θα πάω στον γιατρό μου, στον καθηγητή μου και τον βλέπει σαν Θεό. Εσείς, ας πούμε, θεωρείτε ότι υπάρχει κάτι, παρόλο που είστε top στον τομέα σας παγκοσμίως, εσείς πιστεύετε ότι μια άλλη δύναμη μπορεί να σας εμπνέει? Κοιτάξτε, πρώτα όλοι και οι γιατροί άνθρωποι, όλοι οι άνθρωποι είμαστε και όλοι τα ίδια προβλήματα. Και οι γιατροί πιστεύουν. Σημασία έχει να πιστεύεις ότι θέλεις να βοηθήσεις τους ανθρώπους, την ανθρωπότητα. Εγώ θυμάμαι ένα πράγμα, όταν ήμουν φοιτητής ιατρικής, ο πατέρας μου είχε διαγνωστεί με μία μορφή λευκαιμίας, που εκείνη την εποχή δεν υπήρχαν πολλές θεραπείες. Και τελικά πέθανε από αυτή τη λευκαιμία μετά από μερικά χρόνια. Αν είχε διαγνωστεί αυτή την εποχή τώρα, θα είσαι ζήσει τουλάχιστον τριπλάσια, διπλάσια, τριπλάσια. Αυτό είναι φοβερό πράγμα. Να σκεφτείς ότι άμα δώσεις όχι πολλά χρόνια, ένα χρόνο να δώσεις παραπάνω σε κάποιον, είναι ολόκληρη ζωή. Αυτό είναι που εμένα με εμπνέει, να προσπαθώ να κάνω κάτι που θα βοηθήσει άλλους. Γιατί αυτή είναι η δουλειά του γιατρού, αυτό είναι. Αναφέρατε πριν και πραγματικά σας τιμά την γνωστή φιλάνθρωπο, την Ελένη Μπούση. Και θέλω να σταθώ λίγο σε αυτό, ότι είναι μια γνωστή παγκοσμίως γυναίκα για τα θρησκευτικά της συστήματα, για τα φιλανθρωπικά της συστήματα, έχει χτίσει νοσοκομεία, ορφανοτροφία, μοναστήρια. Τι σημαίνει, τι είναι η Ελένη Μπούση για εσάς, πώς σας έχει στηρίξει έτσι? Πάρα πολύ και έχει παίξει πολύ μεγάλο ρόλο σε αυτά που κάνουμε. Είναι ένας άνθρωπος που θέλει να βοηθήσει τους συνανθρώπους μας. Είναι απλός άνθρωπος, αλλά θέλει να βοηθήσει άλλο κόσμο και δεν υπάρχει κάτι πιο σημαντικό αυτό να το σκεφτεί κανείς. Είναι ένα πολύ σημαντικό πρόσωπο που έχει παίξει πολύ μεγάλο ρόλο σε πολλά πράγματα. Γιατρέ μου, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή τη συνέντευξη και για τον χρόνο σας. Είναι μεγάλη μας χαρά και τιμή. Και εγώ το ίδιο.